Σήμερα το βράδυ πάμε σίνεμα. Αγοράζω εισιτήριο στην ουρά. Παίρνω popcorn και μια πορτοκαλάδα. Η αίθουσα είναι μεγάλη και γεμάτη παρέα. Βλέπω την αφίσα, διαλέγω ταινία. Κομμωδία, δράση ή φαντασία. Ρωτάω το φίλο μου που είναι η θέση και βρίσκουμε τη σειρά και τη θέση. Πάμε σίνεμα, πάμε σίνεμα. Βλέπουμε την ταινία στη μεγάλη οθόνη ξανά. Γελάμε, κοιτάμε, περνάμε καλά. Με popcorn στο χέρι πάμε σίνεμα. Σβήνουν τα φώτα, αρχίζει η ταινία. Ήρωες, δράση και λίγη αγωνία. Κάθομαι στη θέση μου, βλέπω την οθόνη. Η ιστορία προχωρά και όλοι κάνουν ησυχία. Κάποιοι γελάνε, κάποιοι φοβούνται. Οι ήρωες τρέχουν και όλοι κοιτάζουν. Μουσική δυνατά μέσα στην αίθουσα και όλοι ζούμε την ίδια ιστορία. Πάμε σίνεμα, πάμε σίνεμα. Βλέπουμε την ταινία στη μεγάλη οθόνη ξανά. Γελάμε, κοιτάμε, περνάμε καλά. Με popcorn στο χέρι πάμε σίνεμα. Τώρα έχει διάλειμμα, πάω στο μπαρ. Παίρνω αναψυκτικό και νάτσος με τυρί ακόμα. Μερικοί αγοράζουν σοκολάτα και καραμέλες. Άλλοι παίρνουν popcorn για την παρέα. Μιλάμε λίγο για την ταινία. Ποιος είναι ο ήρωας, ποιος ο κακός. Το κουδούνι χτυπά, το διάλειμμα τελειώνει και όλοι γυρίζουμε πίσω στην αίθουσα. Πάμε σίνεμα, πάμε σίνεμα. Βλέπουμε την ταινία στη μεγάλη οθόνη ξανά. Γελάμε, κοιτάμε, περνάμε καλά. Με popcorn στο χέρι πάμε σίνεμα. Η ταινία τελειώνει, ανάβουν τα φώτα. Όλοι σηκώνονται σιγά σιγά. Βγαίνουμε έξω και μιλάμε μαζί για τη σκηνή που μας άρεσε πιο πολύ. Ήταν ωραία ταινία. Λέμε ξανά και γελάμε καθώς περπατάμε. Και πριν φύγουμε λέμε με χαρά. Την επόμενη εβδομάδα πάλι σίνεμα.